Η φωτογραφία με την γυναικεία φιγούρα στο Άγιον Όρος που αποδίδεται στην Παναγία την τράβηξε ένας μοναχός και το αντίγραφό της προσκυνείται στην Μονή του Αγίου Παντελεήμωνα. 21 Αυγούστου 1903. Οι πατέρες της Ιεράς Μονής του Αγίου Παντελεήμωνος στο Άγιον Όρος είχαν συγκεντρωθεί για τελευταία φορά προκειμένου να βοηθήσουν φτωχούς και λιώτες μοναχούς. Ένας από αυτούς διέκρινε ανάμεσα στο πλήθος μία αέρινη μαυροφορεμένη φιγούρα. Δίχως δισταγμό έσπευσε να αποθανατήσει τη στιγμή. Η Μονή του Αγίου Παντελεήμωνος είναι γνωστή και ως Ρώσικο μοναστήρι, και αυτό διότι στις αρχές του 11ου αιώνα μετά Χριστόν η καταστραμμένη τότε μονή παραχωρήθηκε σε Ρώσους μοναχούς που ήταν εγκατεστημένοι σε ένα άλλο μικρότερο εκκλησάκι του Αγίου Όρους. Αφού επισκέβασαν τον Άγιο Παντελεήμωνα, μεταφέρθηκαν εκεί και χάρη στις δωρεές των τσάρων το νεοσύστατο μοναστήρι ευδοκίμησε για 7 αιώνες. Το 1735 η διοίκηση πέρασε σε ελληνικά χέρια και ο Έλληνας ηγούμενος αποφάσισε να αναγείρει μία νέα μονή σε άλλη τοποθεσία. Έτσι το 1765 Έλληνες και Ρώσοι μοναχοί άρχισαν την ανοικοδόμησή της στην δυτική πλευρά της Χερσονήσου, σε απόσταση 15 χιλιόμετρων από τις Καριές. Με τα χρόνια οι μοναχοί του Αγίου Παντελεήμωνος ανέπτυξαν μία ιδιαίτερη παράδοση. Κατά τη διάρκεια των εορτασμών της κοιμήσεως της Θεοτόκου μέχρι και τα 9 μέρα της Παναγίας συνήθιζαν να προσφέρουν ελεημοσύνη στους φτωχούς κελιώτες. Οι κελιώτες ήταν μοναχοί με μεγάλη πίστη στο Θεό, οι οποίοι όμως έμεναν σε μικρά εξαρτηματικά κελιά και σε συνθήκες πλήρους λιτότητας. Κάθε Αύγουστο λοιπόν μέρος των πόρων της Μονής διατίθονταν για να απαλύνουν λίγο την ταλαιπωρία τους. Ωστόσο ο Αύγουστος του 1903, όπως όλα έδειχναν, θα ήταν ο τελευταίος. Λόγω της κρίσης που περνούσε η Ρωσία, οι δωρεές είχαν ελαττωθεί σημαντικά, με αποτέλεσμα τα αποθέματα του μοναστηρίου διαρκώς να μειώνονται. Αυτό οδήγησε στην απόφαση της λήξης της παράδοσης αυτής. Οι οικονομικές δυσκολίες απαγόρευαν την συνέχισή της. Η εμφάνιση της Παναγίας. Ήταν παραμονές των 9 μερών της Παναγίας και οι καμπάνες χτυπούσαν χαρμόσυνα. Στο άκουσμά τους μοναχοί και πιστοί άρχιζαν να συγκεντρώνονται στο ιερό της Μονής του Αγίου Παντελεήμωνα. Ένας από αυτούς, ο Γαβριήλ, είχε φέρει μαζί του μια φωτογραφική μηχανή της εποχής από αυτές που είχαν πλάκα αντί για φιλμ. Ήθελε να απαθανατήσει το γεγονός της σύναξης των μοναχών και την ιερή πράξη της ελεημοσύνης. Άλλωστε ήξερε ότι αυτή θα ήταν η τελευταία του ευκαιρία. Έτσι, όταν όλοι πλέον είχαν μαζευτεί, ο Γαβριήλ ξεκίνησε να τραβά φωτογραφίες. Κάποια στιγμή του φάνηκε πως ανάμεσα στους πατέρες κυκλοφορούσε μία μαυροφορεμένη γυναίκα. Απορριμμένος έφερε τη μηχανή κοντά του και πάτησε ένα ακόμη κλικ. Όταν η φωτογραφία εμφανίστηκε αργότερα, το θέαμα τον σόκαρε. Πράγματι, στην αριστερή γωνία του κάδρου διακρινόταν θολά μία γυναικεία φιγούρα. Ο Γαβριήλ έσπευσε να δείξει τη φωτογραφία στους πατέρες. Αμέσως όλοι πίστηκαν ότι επρόκειται για την Παναγία. Φαινόταν σαν να κατευθύνεται προς την έξοδο της Μονής λυπημένη και με το κεφάλι σκυμμένο. Παράλληλα λουζότανε από μία αλόκοτη λάμψη. Κατευθείαν οι αγιορείτες το εξέλαβαν ως σημάδι ότι η παράδοση της ελεημοσύνης δεν έπρεπε να σταματήσει. Έτσι και έγινε. Κάθε Αύγουστο η Μονή του Αγίου Παντελεήμωνος συνέχιζε να βοηθά τους φτωχούς κελιώτες προς τιμήν του θελήματος της Θεοτόκου. Η ιστορική φωτογραφία για πολλά χρόνια παρέμεινε θαμμένη στο αρχείο της Μονής. Είδε το φως της δημοσιότητας μόλις το 1997. Πλέον στον χώρο του μοναστηριού έχει τοποθετηθεί ένα μεγεθυμένο αντίγραφό της σε περίοπτο σημείο, το οποίο τραβά την προσοχή όλων των προσκυνητών.